Φίλες και φίλοι, καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Χρυσόγελο και την ομάδα των Οικολόγων Πρασίνων για την πρόσκληση και να χαιρετήσω εκ μέρους της Ομοσπονδίας μας, αλλά ως αντιπρόεδρός της, αλλά και του Ταμείου Υγείας της Εθνικής Τράπεζας, του οποίου προεδρεύω, αυτή την πρωτοβουλία που δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας για την ανάδειξη του κοινωνικού επιχειρήν. Η ίδρυση της ΟΑΤΙΕ, όπως είναι τα αρχικά της, αποτελεί την πρώτη οργανωτική σύνδεση ταμείων υγείας στην Ελλάδα. Είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Τα ταμεία μέλη της οποίας αριθμούν περίπου 110.000 ασφαλισμένους, ενώ παρέχουμε και εργασία σε 1.000 εργαζόμενους υπαλλήλους μας. Η διαδικασία ίδρυσης ξεκινάει από το πρώτο Διεθνές Συνέδριο Αυτοδιαχειριζόμενων Ταμείων Υγείας στην Ελλάδα, το οποίο έγινε με την ευκαιρία των 65 χρόνων του ΤΥΠΕΤ το 1995. Εδώ αξίζει να σημειώσουμε ότι η ίδρυση του Ταμείου και μάλιστα με την νομική αυτή μορφή έχει πραγματοποιηθεί το 1930, όταν δεν είχε δημιουργηθεί ακόμα το ΙΚΑ. Στην Αθήνα αυτό έγινε με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Το 1996 υπογράφηκε το πρακτικό ίδρυσης Ομοσπονδίας, που συμμετέχει το Ταμείο Υγείας Προσωπικού Εθνικής Τράπεζας, το Αλληλοβοηθητικό Ταμείο Περίθαλψης Συλλόγου Υπαλλήλων Τράπεζας Ελλάδος, το Ταμείο Υγείας Προσωπικού Αγροτικής Τράπεζας, ενώ το 1999 αποφασίζεται και η ένταξη του τέταρτου μέλους, του ΕΔΟΕΑΠ, που είναι ο ενιαίος δημοσιογραφικός οργανισμός επικουρικής ασφάλισης και περίθαλψης, το οποίο σήμερα κατέχει και την προεδρία της Ομοσπονδίας μας. Τα 4 αυτά ταμεία λειτουργούν με βάση το αυτοδιαχειριζόμενο πρότυπο, όπου τα μέλη τους σε τακτά χρονικά διαστήματα εκλέγουν τη διοίκηση με άμεση διαδικασία, με εκλογές δημοκρατικά, η οποία διαχειρίζεται, η διοίκηση που εκλέγεται, τους υλικούς και ανθρώπινους πόρους των ταμείων, παρέχουν στα μέλη τους υπηρεσίες περίθαλψης, υγείας, πλήρη ιατροφαρμακευτική και νοσοκομιακή περίθαλψη και διαθέτουν μεγάλη και πολύχρονη πείρα στον τομέα της προληπτικής ιατρικής. Δεν λαμβάνουν κοινωνικούς πόρους από το κράτος, είναι μη κερδοσκοπικά, αυτοδιοικούμενα, λειτουργούν με κύριο γνώμονα τις αξίες της αλληλοβοήθειας και της αλληλεγγύης. Στο πλαίσιο της προσπάθειας των ταμείων για κοινές δράσεις και συνέργειες προς την κατεύθυνση της εξασφάλισης και παροχής προς τα ασφαλισμένα μέλη μας καλύτερων υπηρεσιών περίθαλψης υγείας και υψηλής ποιότητας, προχώρησε η Ομοσπονδία στην ίδρυση και λειτουργία από το 2002 πρότυπου πολυιατρίου στην πόλη της Πάτρας, με πολλές ιατρικές ειδικότητες, που επελέγησαν μετά από συζήτηση και εκτίμηση των αναγκών των ασφαλισμένων μας στην περιοχή. Από τους βασικούς στόχους για την Ομοσπονδία αποτελούν τόσο η ανάπτυξη μιας ουσιαστικής σχέσης εμπιστοσύνης και αξιοπιστίας ανάμεσα σε γιατρό και ασθενή, όσο και η αντιμετώπιση του φαινόμενου της πολυφαρμακείας και της αλόγιστης χρήσης φαρμάκων, αλλά και της κατάχρησης των ιατρικών υπηρεσιών γενικότερα, που αποτελεί ένα μεγάλο εμπόδιο στο να παρέχουν είτε τα δικά μας ταμεία, είτε και οι κρατικοί φορείς υγείας, καλές υπηρεσίες υγείας. Τα 4 ταμεία παρέχουν στους άμεσους και έμεσους ασφαλισμένους πλήρη ιατροφαρμακευτική, όπως είπαμε, και νοσοκομιακή κάλυψη, ιατρική φροντίδα πρωτοβάθμια σε σύγχρονα εξοπλισμένα ιατρεία, μικροβιολογικά και ακτινοδιαγνωστικά εργαστήρια, καθώς και φυσικοθεραπευτήρια που διατηρούν σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, ενώ καλύπτουν την νοσηλεία των ασφαλισμένων σε όλα τα δημόσια νοσοκομεία και σε συμβεβλημένα ιδιωτικά θεραπευτήρια. Ειδικά το Ταμείο Υγείας της Εθνικής Τράπεζας διαθέτει στην Αθήνα και ιδιόκτητη μονάδα δευτεροβάθμιας περίθαλψης στην πρότυπη κλινική υγείας Μέλαθρο με 90 κλίνες, με άρτιο εξειδικευμένο ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό και ιατρικά μηχανήματα. Διαθέτει πρότυπο οδοντιατρικό κέντρο με αντίστοιχο τμήμα και στη Θεσσαλονίκη. Επίσης, λειτουργούν πρότυπες κατασκηνώσεις σε Διόνυσο στην Αθήνα, Χαλκιδική και Λούτσα Πρέβεζας και ένα θέρετρο στη Ραψάνη Ολύμπου. Τα ταμεία, εκτός από την παροχή υγείας, όμως ασκούν και προνοιακή πολιτική, με το να διατηρούν, όπως είπαμε, κατασκηνώσεις. Το Ταμείο Υγείας της Τράπεζας Ελλάδος διαθέτει ένα πρότυπο προσχολικό κέντρο και νηπιαγωγείο, το οποίο είναι ένα βιοκλιματικό έργο του αρχιτέκτονα Αλέξανδρου Ντομπάζη, πρωτοποριακό για την εποχή του, με σύγχρονες μεθόδους προπαρασκευαστικής αγωγής, μόρφωσης, δημιουργικότητας παιδιών, που έχει χαρακτηριστεί από τα καλύτερα της Ευρώπης, το οποίο και επισκέπτονται πάρα πολλά πανεπιστήμια από Ελλάδα και εξωτερικό. Επίσης, το Ταμείο των Δημοσιογράφων παρέχει στα μέλη του, εκτός από τις υπηρεσίες υγείας, επικουρήση και εφάπαξ. Λοιπόν, τα ταμεία και η Ομοσπονδία
καταβάλουν εδώ και καιρό μεγάλες προσπάθειες να διατηρήσουμε σε υψηλό επίπεδο το θεσμό της εθελοντικής αιμοδοσίας. Το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια, παρέχουμε περίπου 3.500 φιάλες αίματος από την εθελοντική μας αιμοδοσία που γίνεται στους χώρους μας. Πολλά προβλήματα το τελευταίο καιρό υγείας των συναδέλφων μας έχουν δημιουργήσει ένα πρόβλημα και πρέπει να διαδώσουμε την ιδέα, να ενισχύσουμε την ιδέα, ώστε να καταφέρουμε να ανταποκριθούμε και σε αυτό το πολύτιμο αγαθό ζωής για τους συνανθρώπους. Η ΟΑΤΙΕ έχει παραλάβει, αλλά έχει αναπτύξει και ένα σημαντικό δίκτυο σχέσεων με τα ευρωπαϊκά και διεθνή ομοειδή ταμεία. Ως εκ τούτου, διοργανώνουμε σε ετήσια βάση πολύ πετυχημένες ιατρικές ημερίδες και σεμινάρια επιμορφωτικά. Ορόσημο στην πορεία υπήρξε η διοργάνωση 2 μεγάλων διεθνών συνεδρίων της AIM στην Αθήνα το 1998 και το 2003 με συμμετοχή μεγάλων διεθνών φορέων. Και αυτά τα συνέδρια και σεμινάρια λειτουργούν ως επιμορφωτικά και για τα στελέχη και για τους εκλεγμένους των ταμείων, αλλά και για τους ασφαλισμένους τους. Η Ομοσπονδία μας και το σύστημα λειτουργίας των ταμείων μας αντιπροσωπεύει το τρίτο πρότυπο διαχείρισης υπηρεσιών υγείας στην Ελλάδα μετά από το δημόσιο και ιδιωτικό τομέα και αποσκοπεί στην ορθολογική αξιοποίηση της ήδη πρότυπης υπάρχουσας υποδομής σε κέντρο και περιφέρεια για την παροχή υπηρεσιών περίθαλψης και πρόνοιας, αλλά και τη δημιουργία νέων δομών για την καλύτερη εξυπηρέτηση των μελών μας, τη θέσπιση κοινής τιμολογιακής πολιτικής, τη σύναψη κοινών συμβάσεων αγοράς υπηρεσιών υγείας από δημόσιο ή ιδιώτες και την ανάπτυξη σχέσεων αλληλεγγύης μεταξύ των ασφαλισμένων. Επίσης, παρακολουθεί στενά τις διεθνείς και ευρωπαϊκές εξελίξεις που διασφαλίζουν την πρωτοπόρα κοινωνική ευρωπαϊκή αντίληψη και δράση της στον ασφαλιστικό τομέα. Η κοινωνική οικονομία ως έννοια και πράξη είναι ακόμα δυστυχώς λίγο γνωστή στη χώρα μας, παρότι άλλες ευρωπαϊκές χώρες έχουν αναγνωρίσει και στηρίξει επίσημα τον αναπτυξιακό ρόλο και τη δράση των φορέων που την εκπροσωπούν. Η Ομοσπονδία μας από την ίδρυσή της και προκειμένου να ξεπεράσει τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα αυτοδιαχειριζόμενα ταμεία υγείας στην Ελλάδα, είτε από τη γραφειοκρατία του δημόσιου τομέα, είτε από την εμπορευματοποίηση της υγείας από τον ιδιωτικό τομέα, κατάφερε να δικτυωθεί με τις δικές της δυνάμεις και εντελώς πρωτοποριακά στον κοινοτικό χώρο των ομοειδών αλληλοβοηθητικών ταμείων υγείας και να γίνει μέλος της IAM, της Διεθνούς δηλαδή Ένωσης Αυτοδιαχειριζόμενων Ταμείων Υγείας, η οποία ασφαλίζει μέσω των ομοσπονδιών μελών της 170 εκατομμύρια άτομα παγκοσμίως, εκ των οποίων τα 120 εκατομμύρια στην Ευρώπη. Έχουμε αναπτύξει εδώ και 15 χρόνια ενεργό ρόλο στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα με πρωτοβουλίες εχμής, όπως το συνέδριο το διεθνές που έγινε στην Ελλάδα για τις κακές πρακτικές στον τομέα της υγείας το 2008, με βασικό προσκεκλημένο για πρώτη φορά το Ευρωπαϊκό Δίκτυο ενάντια στην απάτη και τη διαφθορά στον τομέα υγείας, δημιουργώντας στον κρίσιμο αυτό τομέα μια ακόμα πρωτοπορία που δυστυχώς σήμερα μας δικαιώνει, αλλά και αποκλειστική εκδήλωση για την Ευρωπαϊκή Κοινωνική Οικονομία το 2010 στα γραφεία της Ελλάδας, στην Ελλάδα του Ευρωκοινοβουλίου. Η Ελληνική Ομοσπονδία, με την μικρή της δύναμη αλλά και την ολοένα πιο ισχυρή απήχησή της, επιθυμεί να συμμετέχει στο κοινωνικό και ευρωπαϊκό και εθνικό γίγνεσθε και την κοινωνική σύγκληση που απουσιάζει από τη χώρα μας.